του 6ου Δημοτικού Σχολείου, από την οποία θα απολαύσουμε τραγούδια και χριστουγεννιάτικα κάλαντα, με διευθυντή της ορχήστρας, τον κύριο Φώτη Κοντό. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά, που είστε εδώ έτσι όμορφα με τα καπελάκια σας, τα γεωβασιλιάτικα, τα σκουφάκια σας, και μας προδιαθέτετε έτσι ευχάριστα και χαρούμενα για τις γιορτές του Χριστουγέννου. Λοιπόν, ας τους ακούσουμε. Ευχαριστούμε. Άμεσα είναι πάνω. Άμεσα. Είναι άμεσα. Μέχρι Δευτέρα θα επιδοθεί. Όχι, όχι, δεν είναι αυτό. Πρώτη σαν. Ναι, ναι, ναι.
Τραπέζι.